Τα 5 μεγαλύτερα πλεονεκτήματα μιας MLM επιχείρησης. Καθόλου ρίσκο, γιατί δεν χρειάζεται κεφάλαιο παρά μόνο κάτι πάρα πολύ μικρό. Δεν χρειάζεται να πληρώσω για εγκαταστάσεις της επιχείρησης, γιατί το σπίτι μου είναι η βάση των εργασιών μου. Επίσης, έχει τεράστιο δυνητικό εισόδημα, δεν υπάρχει record, γιατί όλο αυτό εξαρτάται από την απόφασή μου, από την προσπάθειά μου, από την εκπαίδευσή μου. Τέταρτον, χωρίς υπαλλήλους. Αυτές οι επιχειρήσεις έχουν ένα έξτρα όφελος, ότι δεν έχουν ανησυχία για υπαλλήλους. Έχουν ένα δίκτυο ανεξάρτητων επιχειρηματιών που δουλεύουν όλοι για ένα κοινό στόχο. Πέμπτον, ελευθερία χρόνου. Αυτό το επάγγελμα είναι για όλους. Είναι για part-time, είναι για full-time. Είναι για όλους εσάς που δεν μπορείτε να φύγετε να δουλέψετε 9-5 γιατί έχετε παιδιά, γιατί